Έτσι είναι 2:46 μεσημέρι στην Ιαπωνία. Δηλαδή, φανταστείτε, μπορεί να μην έχει πολλά θύματα, αλλά φανταστείτε να τους έπιανε στον ύπνο. Να ήταν όλες αυτές οι περιοχές ξημερώματα ο σεισμός και το τσουνάμι και να τους έπιανε στον ύπνο. Ευτυχώς. Τώρα, αν έχει πολλά θύματα ή όχι, δεν το γνωρίζουμε. Θα το δούμε. Αυτή είναι μια εκτίμηση που κάνουμε εμείς και μια εκτίμηση που κάνουν τα ξένα μέσα. Δεν υπάρχει κάτι επίσημο. Γιατί η καταστροφή υπάρχει τεράστια. Και όταν υπάρχει τεράστια καταστροφή και πέφτουν κτίρια, καταπλακώνονται στέγες, φωτιές σε ολόκληρο το Τόκιο, θα υπάρχουν και θύματα. Το θέμα είναι ότι σίγουρα δεν θα είναι ο αριθμός τέτοιος ή, εν πάση περιπτώσει, κοντά σε αυτόν που είχαμε στο προηγούμενο τσουνάμι της Ινδονησίας. 250.000 νεκρούς. Και σίγουρα αποδεικνύεται και ακόμη μια φορά, όσο προηγμένη τεχνολογία και να έχεις, με τη φύση δεν τα βάζει κανείς και δεν το αντιμετωπίζει κανένας. Λοιπόν, Γιώργο Κοντή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για οτιδήποτε άλλο νεότερο προκύψει θα μας ειδοποιήσεις.